Παγώνουν οι συνομιλίες μεταξύ Ισραηλινών και Παλαιστινίων μετά την αναζωπήρωση των συγκρούσεων στη Δυτική Όχθη. Ερασιτεχνική κάμερα καταγράφει την επίθεση που δέχονται τα οχήματα του Ισραηλινού στρατού κατά τη διάρκεια επιδρομής στον καταβλισμό προσφύγων της Καλαντίγια. Σύμφωνα με αυτόπτες μάρτυρες, τα Ισραηλινά τζιπ δέχτηκαν πέτρες από τους κατοίκους και απάντησαν με πυροβολισμούς. Τουλάχιστον 3 Παλαιστίνοι σκοτώθηκαν και περισσότεροι από 10 τραυματίστηκαν. Η Ισραηλινή πλευρά υποστηρίζει ότι η επιχείρηση αφορούσε στη σύλληψη υπόπτου για τρομοκρατία και ότι οι στρατιώτες αναγκάστηκαν να πυροβολήσουν επειδή βρίσκονταν σε αυτοάμυνα. Μετά το αιματηρό επεισόδιο, εκπρόσωπος της Παλαιστινιακής Αρχής ανακοίνωσε την αναστολή του προγραμματισμένου για σήμερα νέου γύρου διαλόγου με το Ισραήλ. Οι διαπραγματεύσεις ανάμεσα στις δύο πλευρές είχαν ξεκινήσει και πάλι στις αρχές Αυγούστου μετά από διακοπή 3 χρόνων. Η Ισραηλινή επιδρομή στον καταβλισμό της Καλαντίγια αναζωπηρώνει την ένταση στη Μέση Ανατολή. Η κηδεία του πρώτου εκ των 3 θυμάτων της επίθεσης μετατράπηκε σε συλλαλητήριο οργής κατά των Ισραηλινών.